Πρέπει να σας πω ότι ζήλεψα το θέμα της ομιλίας του κυρίου Μεταξά. Γιατί είναι ένα αντικείμενο που και εγώ τρέχω μέσα από το blog, το citybranding.gr, που έχω σηκώσει πάνω από 1.200 αναρτήσεις τα τελευταία χρόνια γύρω από αυτά τα θέματα. Και πραγματικά είναι το θέμα πάρα πολύ ενδιαφέρον, γιατί σχετίζεται με το στρατηγικό σχεδιασμό, δηλαδή με την ανάγκη να οικοδομείς τα στοιχεία της πραγματικής σου ταυτότητας, σχετίζεται με την εικόνα μιας πόλης, δηλαδή τα συναισθήματα, τις αντιδράσεις που σου δημιουργεί, και σχετίζεται και με το city positioning, δηλαδή τη θέση στην ανταγωνιστική αγορά. Όταν αυτά τα τρία τα συνδυάσεις, τότε δημιουργείς το brand name ενός τόπου, που είναι αναπτυξιακό πεδίο. Δηλαδή αυτό το κάνεις για να αυξήσεις την ανταγωνιστικότητά σου. Χωρίς ανταγωνιστικότητα, χωρίς ελκυστικότητα των πόλεων, ανάπτυξη δεν θα έχουμε. Θα μείνω σε ένα πιο εξειδικευμένο θέμα της έξυπνης πόλης. Τις έξυπνες πόλεις σαν ένα από τους στρατηγικούς στόχους που μπορεί να έχει μία πόλη για την αναπτυξιακή της προοπτική. Τρία ερωτήματα θα μας απασχολήσουν. Τι είναι η έξυπνη πόλη, γιατί τη χρειαζόμαστε και τι πρέπει να κάνουμε για να πάμε προς το κόνσεπτ της έξυπνης πόλης. Και εδώ μέσα, στο τρίτο ερώτημα, θα βάλω τι έχουμε κάνει εμείς στο Ηράκλειο, από το σχεδιασμό μέχρι τη λήψη αποτελεσμάτων, για να δώσουμε ένα παράδειγμα, ας πούμε καλό παράδειγμα, πώς μπορούν να προχωρήσουν και άλλες ελληνικές πόλεις. Το παράδειγμα αυτό, πολλοί μου λένε ότι είναι για μια μεγάλη πόλη της Ελλάδος, με πολύ πληθυσμό, 150-200.000 κατοίκους, με ισχυρή εξειδίκευση στην οικονομία της, όπως για παράδειγμα στον τουρισμό, αφού δέχεται πάνω από 3 εκατομμύρια τουρίστες το χρόνο, αλλά πιστεύω εγώ ότι αυτό το παράδειγμα μπορεί να γίνει από το μικρό χωριό μέχρι την πιο μεγάλη πόλη. Και μπορούμε, αν και δεν θα γίνει συζήτηση, θα μπορούσε πράγματι να αναδεικτεί η αξία του. Το πρώτο ερώτημα θα το περάσω έτσι λίγο σύντομα. Τι είναι η έξυπνη πόλη? Έξυπνη είναι η πόλη που χρησιμοποιεί τις τεχνολογίες πληροφορικής επικοινωνιών για να επιτύχει τους στρατηγικούς της στόχους. Κρατάμε αυτή τη φράση στρατηγική στόχη, γιατί θα μιλήσουμε πιο πολύ παρακάτω. Βασικό στοιχείο του σχεδίου πρέπει να είναι η οικονομική αποτελεσματικότητα και η ενεργή συμμετοχή των πολιτών. Το πεδίο της έξυπνης πόλης πιάνει όλα τα θέματα, δηλαδή και τη διακυβέρνηση, και την οικονομία, και την κινητικότητα των πολιτών μες στην πόλη, και την έξυπνη διαβίωση. Γιατί όμως χρειαζόμαστε την έξυπνη πόλη? Θα το πω έτσι ευθέως, διότι ο χρόνος είναι λίγος και πρέπει να τον αξιοποιήσουμε. Τα δημοτικά συμβούλια θα πρέπει να ξεπεράσουν την απόσταση που έχουν από την οικονομία του τόπου τους. Θα πρέπει να διαλέξουν 2-3 στρατηγικούς στόχους και αυτούς τους στρατηγικούς στόχους θα πρέπει να τους κάνουν στοιχείο της ταυτότητας της πόλης και μάλιστα της ανταγωνιστικής ταυτότητας. Έχουμε μάθει να μιλάμε για τη βιώσιμη ανάπτυξη, για την κοινωνική αποδοτικότητα και γενικά πόλεις που μοιράζουν το χρήμα. Πρέπει όμως να δούμε από πού θα δημιουργηθεί αυτό το χρήμα. Και όλες οι μελέτες και όλη η κατάληξη που έχει γίνει από τη συζήτηση για την αστική ανάπτυξη έχει καταλήξει ένα συμπέρασμα, ότι οι επιτυχημένες οικονομίες είναι εξειδικευμένες οικονομίες και σαν εργαλείο πρέπει να χρησιμοποιηθεί το εργαλείο του στρατηγικού αστικού σχεδιασμού. Στην Κρήτη, για παράδειγμα, για να το κάνουμε και λίγο πιο πρακτικό, έχουμε σχεδόν αποφασίσει, και λέω σχεδόν γιατί δεν έχει ψηφιστεί ακόμα από κάποια δημοτικά ή περιφερειακά συμβούλια, 4 άξονες πάνω στους οποίους θα βασίσουμε την ανάπτυξή μας. Ο ένας είναι ο αγροτοδιατροφικός τομέας, ο άλλος είναι το πεδίο του τουρισμού και του πολιτισμού σε συνδυασμό. Αυτά τα δύο πεδία που αποτελούν τη μεγάλη βάση οικονομίας Κρήτης συνδέονται μέσω ενός πολύ σημαντικού νήματος, είναι η κρητική διατροφή, αυτή δηλαδή μπορεί να περάσει μέσα στον τουρισμό τα αγροτοδιατροφικά προϊόντα της Κρήτης. Ο τρίτος τομέας που αναδύεται στην Κρήτη είναι η ενέργεια και το περιβάλλον. Γιατί η Κρήτη, ίσως το μέλλον, και λέω το ίσως γιατί όλα αυτά μένει να αποδειχτούν, ίσως γίνει ενεργειακός κόμβος που θα μεταφέρει το φυσικό αέριο από την Κύπρο και το Ισραήλ στην Ευρώπη, ή αν τα κοιτάσματα που λένε ότι υπάρχουν στα νότια της Κρήτης βγουν στην επιφάνεια. Και το τέταρτο είναι η καινοτομία και οι νέες τεχνολογίες. Οι μελετητές του αστικού περιβάλλοντος,
ορίζουν 4 άξονες πάνω στους οποίους βασίζεται η ανταγωνιστικότητα μιας πόλης. Ο ένας άξονας είναι η δυνατότητά της για εξειδικευμένη οικονομία και ύπαρξη ανθρώπινου δυναμικού για να την υπηρετήσει. Ο δεύτερος είναι η συλλογική ευφυΐα της πόλης, δηλαδή η δυνατότητά της συλλογικά να σχεδιάζει στρατηγικούς στόχους. Ο τρίτος είναι το περιβάλλον, το αστικό και η ποιότητα ζωής. Ο τέταρτος, οι υποδομές στις τηλεπικοινωνίες και στις μεταφορές. Και ο πέμπτος, οι υπηρεσίες στις νέες τεχνολογίες. Βλέπετε ότι ήδη 3 από αυτούς τους κανόνες που αναφέραμε προηγουμένως, δηλαδή η εξειδίκευση στην οικονομία, η δυνατότητα για να σχεδιάζει συλλογικά στρατηγικούς στόχους και το αστικό περιβάλλον και η ποιότητα ζωής, είναι αυτά που καταλαβαίνουν οι περισσότεροι ότι αποτελούν ένα στρατηγικό σημείο για την ανάπτυξη των πόλεων. Αλλά τα 2 τελευταία που αφορούν εμάς πιο πολύ τους ανθρώπους της πληροφορικής, δηλαδή υποδομές επικοινωνιών και υπηρεσίες των νέων τεχνολογιών μέσα στην πόλη, μένει τώρα να τους κουβεντιάσουμε τι έχει κάνει το Ηράκλειο για αυτά. Το πρώτο πράγμα είναι ότι προχωρούμε στη σύνταξη του στρατηγικού κειμένου για το Ηράκλειο έξυπνη πόλη. Ήδη έχει συνταχθεί η πρώτη έκδοση και βρίσκεται στα χέρια πιο εξειδικευμένων επιστημόνων από το Ινστιτούτο Τεχνολογίας Έρευνας στο Ηράκλειο για να ολοκληρώσουμε το κείμενο. Είναι ένα κείμενο που ξεκινάει από πρόλογο και φτάνει μέχρι τη βιβλιογραφία και πιστεύω ότι θα είναι ένα κείμενο που θα βοηθήσει σε πολλούς άλλους δήμους στην Ελλάδα όταν βγει στη δημοσιότητα να το υιοθετήσουν. Είναι σημαντικό αυτό το κείμενο να περάσει από διαβούλευση. Οι πολίτες παίζουν σήμερα σημαντικό ρόλο μέσα στις πόλεις. Οι ίδιοι απαιτούν τη συμμετοχικότητα. Όχι μόνο να παίρνουν μέρος στις διαβουλεύσεις, αλλά σήμερα απαιτούν και κάτι παραπάνω. Απαιτούν να παίρνουν μέρος στην υλοποίηση του έργου και στον έλεγχο κατά τη διάρκεια της υλοποίησης. Και πλέον, επειδή αυτά είναι στρατηγικοί στόχοι, δηλαδή μιλάμε για 10-15 χρόνια μετά, οι σημερινές δημοτικές αρχές που έχουν ένα περιορισμένο χρόνο μπροστά τους, εάν αυτά τα σχέδια δεν έχουν την αποδοχή των πολιτών, εύκολο ο επόμενος δήμαρχος ξεπερνά και ξεπετά το στρατηγικό στόχο και τον εγκαταλείπει. Το δεύτερο είναι ότι πρέπει το σχέδιο αυτό να το διαχειριζόμαστε συλλογικά. Δεν μπορεί ο Δήμος μόνος του να τραβήξει μπροστά του κουπί, γιατί δεν είναι ο μόνος φορέας μέσα στην πόλη που παίζει ρόλο. Είναι το αεροδρόμιο, ας πούμε, στο Ηράκλειο, είναι το λιμάνι, είναι επιχειρηματίες, είναι τα πανεπιστήμια και τα ερευνητικά κέντρα, είναι το Υπουργείο, ας πούμε, Πολιτισμού, που ελέγχει την Κνωσό και το Μουσείο, που παίζουν ένα καθοριστικό ρόλο στην οικονομική ζωή της πόλης. Το Μάρτιο φτιάξαμε στο Ηράκλειο την Επιτροπή Ηράκλειο Έξυπνη Πόλη. Μετά από κοινή συμφωνία του Δήμου με το Πανεπιστήμιο Κρήτης, το Ινστιτούτο Τεχνολογίας, το Επιμελητήριο, το Αστικό Χτέλ και άλλους μικρότερους φορείς. Ήδη συνεδριάζουμε κάθε μήνα. Στην τελευταία συνεδρίαση, για να δούμε πώς αξιοποιείται η συλλογική ευφυΐα της κοινότητας, ήταν 22 άτομα από διάφορους φορείς της πόλης και σχεδιάσαμε πώς θα βγάλουμε την πύλη Open Data της πόλης του Ηρακλείου. Όχι του μεμονωμένου φορέα της πόλης, αλλά της πόλης του Ηρακλείου. Χωρίς να χρειαστούν άλλα χρήματα, αξιοποιώντας άλλες προσπάθειες που είχαν γίνει στο παρελθόν από το Πανεπιστήμιο, το Ερευνητικό Κέντρο, είμαστε έτοιμοι στο τέλος του μήνα να τη βγάλουμε χωρίς να χρειαστούν επιπλέον χρήματα. Κάτι που γίνεται συζήτηση σήμερα στην Ελλάδα, δεν έχουμε χρήματα, άρα δεν κάνουμε αυτό ή δεν κάνουμε το άλλο. Γύρω δηλαδή από το στρατηγικό σχέδιο για την έξυπνη πόλη, μπορούν να αναπτύξουν οι διάφοροι φορείς τις συνεργασίες τους και ταυτόχρονα με διάφορες εξειδικεύσεις, όπως είναι, ας πούμε, οι επιτροπές που το βλέπουν από την πολιτική σκοπιά, άλλοι από τη σκοπιά της κοινωνικής διαβούλευσης, άλλες από τη σκοπιά την επιστημονική και άλλες από την προωθητική, δηλαδή το branding των πόλεων που είπε ο κ. Μεταξάς προηγουμένως, θα δίνουν τη δική τους συνεισφορά. Το τρίτο βήμα είναι ότι πρέπει να υπάρχει ένας οδικός χάρτης από έργα. Τα έργα δηλαδή αυτά θα πρέπει στη σημερινή πραγματικότητα, διότι όπως είπε ο Θόδωρος προηγουμένως, ο στρατηγικός στόχος πάει και για αργότερα. Αλλά τώρα έχουμε ανάγκη από έργα, άρα πρέπει να έχουμε τον οδικό χάρτη. Ο οδικός αυτός χάρτης, κατά τη γνώμη μου, θα πρέπει να χρησιμοποιεί όλα τα χρηματοδοτικά εργαλεία που υπάρχουν μέσα στην πόλη. Δεν είναι μόνο το δημόσιο χρήμα ή τα ευρωπαϊκά προγράμματα που γεννούν επενδύσεις ή γεννούν πρακτικές. Ο ιδιωτικός τομέας της οικονομίας, αφού ζούμε στην οικονομία της ελεύθερης αγοράς, παίζει καθοριστικό ρόλο. Αν μια πόλη δει ότι έχει 100 ανάγκες, αλλά με τα χρήματα που έχει μπορεί να ικανοποιήσει σήμερα μόνο τους 50, τι θα περιμένει τα επόμενα 10 χρόνια να αποκτήσει
τα χρήματα για να ικανοποιήσει αυτές τις ανάγκες και εντωμεταξύ θα έχουν παρουσιαστεί άλλες 50 καινούριες που δεν θα μπορεί να τις ικανοποιήσει. Θα πρέπει λοιπόν οι φορείς της πόλης να καταλάβουν ότι στα πλαίσια της οικονομίας ελεύθερης αγοράς, που είναι και τα οργανωμένα ιδιωτικά συμφέροντα, αλλά και τα μεμονωμένα, αλλά και το δημόσιο συμφέρον, θα πρέπει να βρεθεί κατάλληλη ισορροπία για τη διαχείριση της οικονομικής ζωής της πόλης. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Ήμουν πριν μερικές μέρες στη Βαρκελόνη. Εκεί έχουν στην υπηρεσία των πολιτών ηλεκτρικές μοτοσυκλέτες, ηλεκτρικά αυτοκίνητα. Ο Δήμος, αντιλαμβανόμενος ότι αυτό δεν είναι μια άμεση προτεραιότητα που μπορεί να διαθέσει δημόσιο χρήμα, έκανε την υπηρεσία αυτή outsourcing. Μια ιδιωτική εταιρεία έκανε τις εγκαταστάσεις, διαθέτει τα αυτοκίνητα και πληρώνεται από τους πολίτες για την υπηρεσία την οποία παρέχει. Είναι μια υπηρεσία λοιπόν που την έχουν οι πολίτες, που τονώνει το image της Βαρκελόνης και ταυτόχρονα δεν έχει δοθεί δημόσιο χρήμα. Και μην φοβόμαστε να χρησιμοποιούμε τις ανταποδοτικές υπηρεσίες, γιατί οι ανταποδοτικές υπηρεσίες έχουν ήδη οι Δήμοι μέσα, άλλο αν πολλές φορές το κρύβομαι και δεν το δείχνουμε, για να πούμε ότι μόνο το δημόσιο επεμβαίνει μέσα στην πόλη. Ένα από τα σημαντικότερα πράγματα που νομίζω έχουμε κάνει, έχουμε δημοσιοποιήσει χάρτη υποχρεώσεων των δημοτικών αρχών έναντι των πολιτών στην κοινωνία της γνώσης. Αυτός ο χάρτης δεν λέει απλώς τα δικαιώματα των πολιτών τα οποία τα διεκδικούν από τη Δημοτική Αρχή. Η ίδια η Δημοτική Αρχή δεσμεύτηκε ότι θα τους παρέχει υπηρεσίες σε 6 μεγάλους άξονες. Το ελεύθερο διαδίκτυο, με την ασφάλεια όμως των προσωπικών δεδομένων, την υποχρέωση παροχής ψηφιακών υπηρεσιών και περιεχομένου, την υποχρέωση υιοθέτησης ανοιχτών προτύπων και τη χρήση του ανοιχτού λογισμικού μες στην πόλη, ταυτόχρονα με την χρήση λογισμικού εταιριών, την υποχρέωση υιοθέτησης πολιτικών πράσινων τεχνολογιών και επικοινωνιών, την υποχρέωση διευκόλυνσης με ψηφιακό τρόπο συμμετοχής στην ηλεκτρονική δηλαδή δημοκρατία και την υποχρέωση να καταρτίζει τους πολίτες ώστε να μειώνεται το ψηφιακό χάσμα και να χρησιμοποιούν τις νέες τεχνολογίες μέσα στην πόλη. Στις υποδομές, το Ηράκλειο διαθέτει ένα από τα μεγαλύτερα δίκτυα οπτικών ινών στην Ελλάδα, το οποίο όμως είναι ένα από τα 3 που έχουν τεθεί ήδη σε λειτουργία. 16 δημόσιες υπηρεσίες με 5.500 υπαλλήλους απολαμβάνουν αυτή τη στιγμή ευρυζωνικότητα 100 Mbps κάθε φορέας, περιφέρεια, ο Δήμος, το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο, το Πανεπιστήμιο κτλ. Ενώ από τις 61 σχολικές μονάδες που έχουμε διασυνδέσει, επειδή αυτές θα συνδέονται μέσω του ΕΔΕΤ, ήδη πειραματικά έχουμε συνδέσει τις 5 με αρκετούς μαθητές και έτσι το δίκτυο οπτικών ινών του Ηρακλείου είναι ένα από τα 3 δίκτυα οπτικών ινών στην Ελλάδα που βρίσκεται σε λειτουργία, διότι υπάρχουν άλλα 70 τα οποία κοιμούνται διότι δεν είναι απλώς σε λειτουργία. Έχουν πέσει αρκετά εκατομμύρια και τα δίκτυα είναι κλειστά. Έχουμε το μεγαλύτερο ασύρματο δίκτυο στην Ελλάδα δήμων με 109 κόμβους και το καλοκαίρι πάνω από 32.000 διαφορετικές συσκευές να το χρησιμοποιούν και πάνω από 1 τέρα download στη χρήση του δικτύου. Έχουμε τη δικτυακή πύλη του Δήμου Ηρακλείου που έχει πάρα πολλές υπηρεσίες και είναι η 3η δημοφιλέστερη στην Ελλάδα από πύλη δημοτικών υπηρεσιών και το καλοκαίρι, ειδικά ίσως και λόγω τουρισμού, ξεπερνάμε και τη Θεσσαλονίκη και είμαστε δεύτεροι μετά την πύλη του Δήμου Αθηναίων. Δημιουργήσαμε το Κέντρο Ελεύθερου Ανοιχτού Λογισμικού, ο Δήμος, το Πανεπιστήμιο και οι καθηγητές δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, για να προωθήσουμε μέσα στην πόλη το ελεύθερο λογισμικό και τα ανοιχτά πρότυπα. Και χρησιμοποιούμε διάφορες εφαρμογές που δεν μας παίρνει τώρα ο χρόνος να τις πούμε, για να δώσουμε υπηρεσίες στους πολίτες. Τους πολίτες δεν τους θεωρούμε καταναλωτές τεχνολογίας μέσα στην πόλη. Συνεργαζόμαστε με διάφορες τεχνολογικές κοινότητες που υπάρχουν, όπως είναι η κοινότητα Common Fest, το Open Coffee, το μαθητικό φεστιβάλ ψηφιακής δημιουργίας, η κοινότητα ανοιχτού λογισμικού και προσπαθούμε να ανταλλάξουμε μεταξύ μας εμπειρίες, αντιλήψεις, ιδέες για να τις κάνουμε εφαρμογή μέσα στην πόλη. Σύντομα, έχουμε αποφασίσει ότι θα κάνουμε διαγωνισμό και θα καλέσουμε τους πολίτες με δημόσιο τρόπο να μας υποδείξουν εφαρμογές που θα ήθελαν αυτοί να υπάρχουν μέσα στην πόλη και θα βραβεύσουμε 2-3 από αυτές με χρήματα που θα τα βρούμε από φορείς της πόλης, τράπεζες, Παγκρίτια Τράπεζα, μηνοϊκές γραμμές κτλ. Ώστε να
να δουλέψουμε crowdsourcing για να βάλουμε τον πολίτη μέσα στον τρόπο σχεδιασμού των εφαρμογών, αλλά και δημιουργίας του. Τα τελευταία χρόνια στην Ελλάδα έχουμε αρχίσει να ξεπερνούμε κάποια νηπιακά βήματα στον χώρο των νέων τεχνολογιών. Το πρώτο βήμα ήταν να προχωρήσουμε στους έξυπνους οργανισμούς, δηλαδή στον έξυπνο Δήμο, το έξυπνο Πανεπιστήμιο, το έξυπνο Επιμελητήριο κτλ. Το δεύτερο όμως βήμα είναι αυτά να τα συνενώσουμε μέσα στην πόλη για να δώσουν αποτελέσματα συνολικά. Είναι η έξυπνη πόλη αυτό που συζητάμε, αλλά και επειδή πολλές περιοχές στην Ελλάδα δεν έχουν τη δυνατότητα αυτή την αναπτυξιακή, θέλουμε μέσω των συνεργασιών να δημιουργήσουμε τις έξυπνες κοινότητες, τις ψηφιακές. Έχουμε, για παράδειγμα, οι Δήμοι της Κρήτης και των νησιών του Αιγαίου, έχουμε δημιουργήσει το δίκτυο Ίκαρος, με το οποίο δουλεύουμε με τις νέες τεχνολογίες. Αυτά τα δίκτυα δυστυχώς στην Ελλάδα που έχουν γίνει δεν έχουν μεγάλη επιτυχία, γιατί δεν έχουμε μάθει να συνεργαζόμαστε. Αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα. Και επειδή κάποιες δημοτικές αρχές σήμερα έχουν αποφασίσει να συνεργαστούν, δυστυχώς, το ξαναλέω, δεν έπεται ότι οι επόμενες δημοτικές αρχές θα υιοθετήσουν αυτή την ιδέα. Και εκεί την πατάμε. Και τελειώνοντας, το τελευταίο βήμα είναι ότι θέλουμε αυτό το όραμα της έξυπνης πόλης να γίνει brand name, δηλαδή να φέρει αποτελέσματα. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, διότι πολλές φορές όταν συζητάμε για το δημόσιο συμφέρον δεν επικεντρώνουμε στα αποτελέσματα και μάλιστα στα οικονομικά. Και όπως σας είπα προηγουμένως, το brand name στηρίζεται σε αυτούς τους άξονες, δηλαδή στην πραγματική ταυτότητα, στην εικόνα της πόλης και την τοποθέτηση στην ανταγωνιστική αγορά. Και εκεί έχουμε κάνει κάποια βήματα. Τα 3 τελευταία χρόνια η πόλη του Ηρακλείου έχει μπει στη λίστα των 26 έξυπνων πόλεων του κόσμου από το Διεθνή Οργανισμό Intelligent Community Forum που εδρεύει στη Νέα Υόρκη. Και έχω στο τέλος της ομιλίας να σας δείξω και ένα μικρό βίντεο γι' αυτό. Άρα, αν θέλουμε να κάνουμε μια συνόψη, 4 είναι τα βήματα που πρέπει να κάνει μια πόλη. Πρώτον είναι να διατυπώσει το στρατηγικό στόχο. Το δεύτερο είναι να τον διαχειριστεί συλλογικά. Το τρίτο είναι να κάνει ένα χάρτη, οδικό χάρτη έργων, χρησιμοποιώντας όλα τα χρηματοδοτικά εργαλεία. Και το τέταρτο είναι να δουλέψει γύρω από το brand name της πόλης. Ευχαριστώ. Smart 21 Communities, semi-finalists for 2014's Intelligent Community of the Year. Arlington County, Virginia, USA. Coffs Harbour, New South Wales, Australia. Columbus, Ohio, USA. Heraklion, Crete, Greece. Congratulations to the Smart 21 from the founders of ICF and their colleagues in more than 120 intelligent communities around the world. ICF is honored to announce our Smart 21 Communities of the Year. Ballarat, Victoria, Australia. Castello de Vida, Portugal. Columbus, Ohio, USA. Heraklion, Crete, Greece. Hsinchu City, Taiwan. Jiading New City, China. Congratulations to the Smart 21 from the founders of ICF. They are now part of a network of more than 100 intelligent communities in 30 nations around the world. Here we go. Για 3 λοιπόν χρόνια, για τη χρονιά του 12, του 13 και του 14, το Ηράκλειο είναι στις 21 έξυπνες πόλεις του κόσμου. Arlington County, Virginia, United States. Staying in the United States, Austin, Texas. Let's see, we're going, looks like Europe. Barcelona, Spain. Congratulations to the people in Barcelona. Columbus region in Ohio. Where's that star going? Looks like Brazil, Curitiba, they're back again. They were in that list last year. Dakota County, Minnesota, rural community. Very small, very powerful. Good for them. Τώρα προσπαθούμε να μπούμε σε ανταγωνιστικές λίστες στην Ευρώπη και ετοιμαζόμαστε να πάρουμε μέρος σε
άλλου τύπου First time, Durango, διαδικασίες. Mexico, the Γι' first αυτό για Mexican μια πόλη community είναι πάρα ever πολύ σημαντικό to be named a Smart να 21 βρίσκει community. Congratulations to με ποιο Mexico. τρόπο πρέπει να δουλέψει Frankfurt, για να μπει σε Estonia, ανταγωνιστικές λίστες. Germany, Είναι πάρα Federal πολύ Republic. σημαντικό και έτσι έχουμε αναπτύξει done. μια μεγάλη εμπειρία για αυτό το πράγμα. Heraklion, Crete in Greece. Very good to see that. Obviously, there are troubles over there, but not in Heraklion. We're going to Είπα, move down μεγάλα to προβλήματα, αλλά Australia, τα to go to καταφέρνει στην Ipswich, Ελλάδα. Queensland, Australia. There they are, the Smart 21 intelligent communities.